Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε ποιοι είναι οι βασικοί τύποι δεδομένων που χρησιμοποιούνται συνήθως στη MySQL. Τι αντιπροσωπεύουν οι τύποι δεδομένων? Ανάλογα με τις τιμές που θέλουμε να αποθηκεύσουμε σε ένα πίνακα, πρέπει να έχουμε ορίσει τη δομή των πεδίων του πίνακα έτσι ώστε να μπορεί να αποθηκεύσει τα δεδομένα σωστά, ώστε έπειτα εμείς να μπορούμε να τα διαχειριστούμε όπως επιθυμούμε. Αν όλα τα δεδομένα αποθηκεύονταν σε κάποια ίδια δομή, δεν θα υπήρχε κάποιος τρόπος να τα χρησιμοποιήσουμε ξεχωριστά. Π.χ. δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αριθμητικές πράξεις σε ένα πεδίο αν αποθηκεύονταν χαρακτήρες και αριθμοί στο ίδιο πεδίο. Ή δεν θα μπορούσαμε να ταξινομήσουμε με βάση μια ημερομηνία αν αυτή αποθηκευόταν σε ένα πεδίο που θα μπορούσαν να αποθηκευτούν και ονόματα και αριθμοί και άλλα. Έτσι, για να μπορούμε να κάνουμε πράξεις, έχουμε αντίστοιχα αριθμητικά πεδία, για να μπορούμε να χρησιμοποιούμε ημερομηνίες, έχουμε αντίστοιχα πεδία χρόνου κτλ. Υπάρχουν διαφοροποιήσεις στους τύπους δεδομένων ανάλογα τον DBMS που χρησιμοποιούμε, αλλά παρακάτω θα δούμε μερικούς συχνούς τύπους δεδομένων στη MySQL. Varchar χρησιμοποιείται για αλφαριθμητικές τιμές, δηλαδή πεδία που μπορεί να έχουν και χαρακτήρες και αριθμούς και αντιμετωπίζονται ως απλό κείμενο, π.χ. ένα επώνυμο ή μια διεύθυνση. Όταν δηλώνουμε κάποιο τέτοιο πεδίο, συνήθως δηλώνουμε και το μέγιστο επιθυμητό μήκος που μπορεί να έχει η τιμή του. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να δηλώσουμε μια διεύθυνση ή ένα όνομα, το 50 είναι ικανοποιητικό. Δεν χρειάζεται να δεσμεύουμε περισσότερη μνήμη χωρίς λόγο. Int, small int, big int και παραλλαγές τους. Είναι τύποι που αποθηκεύουν καθαρά αριθμητικά δεδομένα και μάλιστα ακέραιους. Οι διαφορές μεταξύ τους είναι στο πόσο μνήμη δεσμεύουν, όπως αναφέραμε και παραπάνω στο Varchar. Αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε ένα μικρό αριθμό, όπως π.χ. το πόσα μέλη έχει μια οικογένεια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το small int. Αν όμως θέλουμε να αποθηκεύσουμε τον πληθυσμό μιας χώρας, τότε θα χρειαστούμε το μέγεθος μνήμης του big int. Float και double είναι επίσης αριθμητικοί τύποι δεδομένων, που όμως χρησιμοποιούνται για να αποθηκεύονται δεκαδικοί αριθμοί. Ο float δεσμεύει μικρότερο ποσό μνήμης από το double. Αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε με ακρίβεια χιλιοστών το μήκος ενός τραπεζιού, μας αρκεί ο float. Αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε όμως την απόσταση ανάμεσα σε δύο μόρια με μεγαλύτερη διπλάσια ακρίβεια δεκαδικών, θα χρειαστούμε το double. Timestamp, date, time, datetime, year είναι τύποι δεδομένων που αποθηκεύουμε χρονικές στιγμές. Ο timestamp αποθηκεύει συγκεκριμένη χρονική στιγμή, ο date ημερομηνία, ο time ώρα, ο datetime και ημερομηνία και ώρα και το year μόνο έτος. Bool είναι τύπος δεδομένων για περιπτώσεις που θέλουμε να αποθηκεύσουμε καταστάσεις ναι όχι. Το 0 είναι το όχι και οποιαδήποτε άλλη τιμή θεωρείται πάντα ναι. Στην ουσία το bool είναι alias, δηλαδή ψευδόνυμο, του tinyInt, οπότε θα μπορούσαμε κάλλιστα να χρησιμοποιούμε και αυτό. Εννοείται ότι υπάρχουν και άλλοι τύποι δεδομένων και επίσης τα εύρα τους διαφέρουν κατά περιπτώσεις, αλλά δεν υπάρχει λόγος να τους μάθουμε όλους απ' έξω. Εξάλλου οι παραπάνω θα μας καλύψουν σε όλα τα μαθήματά μας και τα σενάρια που θα φτιάξουμε. Βλέπουμε τώρα ένα πινακάκι με δεδομένα και ας προσπαθήσουμε να σκεφτούμε σε τι τύπο δεδομένων θα μπορούσαμε να τα αποθηκεύσουμε. Θα πρότεινα να σταματήσετε το βίντεο και να σκεφτείτε λίγο μόνοι σας τους τύπους δεδομένων πριν τα αναφέρω εγώ. Ξεκινάμε με μια διεύθυνση. Εφόσον το πεδίο έχει αλφαριθμητικά, θα το αποθηκεύσουμε σαν Varchar με εύρος 70. Έπειτα ένας αριθμός παιδιών μέσα σε μια οικογένεια. Εφόσον το πεδίο είναι αριθμητικό, με πολύ λίγα πιθανά ψηφία, θα το αποθηκεύσουμε σαν small int. Έπειτα έχουμε τον πληθυσμό της Ελλάδας. Εφόσον το πεδίο είναι ακέραιο αριθμητικό, αλλά με αρκετά ψηφία, θα επιλέξουμε τον int. Έπειτα έχουμε τον πληθυσμό του κόσμου. Εφόσον το πεδίο είναι ακέραιο αριθμητικό, αλλά με πολλά ψηφία, θα επιλέξουμε τον big int. Έπειτα έχουμε τη διάσταση ενός τραπεζιού. Εφόσον το πεδίο είναι δεκαδικός, αλλά με λίγα ψηφία, θα επιλέξουμε τον float. Έπειτα έχουμε την απόσταση δύο μορίων. Εφόσον το πεδίο είναι δεκαδικός, αλλά με πολλά ψηφία, θα επιλέξουμε τον double. Τέλος, έχουμε την απάντηση σε μια ερώτηση μιας δημοσκόπησης. Εφόσον οι πιθανές απαντήσεις είναι ναι ή όχι, θα επιλέξουμε τον bool. Ας δούμε μερικά πιο ιδιαίτερα παραδείγματα τώρα. Έχουμε μια μορφή ημερομηνίας ώρας. Θα μπορούσαμε να σώσουμε κάτι τέτοιο και σε ένα πεδίο Varchar. Παρ' όλα αυτά, δεν θα μπορούσαμε να το διαχειριστούμε σαν ημερομηνία ώρα. Ο κατάλληλος τύπος είναι timestamp. Το επόμενο είναι μια ημερομηνία. Σίγουρα εύκολα θα σκεφτείτε ότι πρέπει να αποθηκευτεί σαν date. Όμως η ημερομηνία έχει συγκεκριμένο format που θα πρέπει να αποθηκευτεί. Γιατί άλλος μπορεί να εισάγει την ημερομηνία ως 30-10-2005, άλλος μπορεί να το εισάγει ως 2005-30-10 κτλ. Πιο συνήθις μορφή είναι έτος, μήνας, μέρα, 4 ψηφία για το έτος, 2 για το μήνα, 2 για την ημέρα. Το επόμενο είναι μια ώρα. Όπως και η ημερομηνία, έχει συγκεκριμένο format που θα πρέπει να αποθηκευτεί. Γιατί άλλος μπορεί να εισάγει την ώρα
ως 07 άνω κάτω 38, άλλος ως 19.38 κτλ. Πιο συνήθις μορφή είναι σε 24ωρη ώρα. Το επόμενο είναι ένα έτος. Όπως και τα παραπάνω, έχει συγκεκριμένο φορμάτ που θα πρέπει να αποθηκευτεί. Γιατί άλλος μπορεί να εισάγει το έτος ως απόστροφος 85, άλλος ως 1985 κτλ. Πιο συνήθις μορφή είναι με 4 ψηφία. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε τη δημιουργία και την τροποποίηση μιας βάσης δεδομένων.